Σήμερα μετά την βόλτα που έκανα στο διαδίκτυο ήμουνα ψυχολογικά σε άθλια κατάσταση, όπως αυτός ο πιτσιρίκος εδώ. Μπήκα στο γνωστό ρολόι και είδα ότι φέτος μόνο αυτούς τους 2 μήνες έχουν χαθεί από διάβρωση 1.121.000 εκτάρια. Εκτάρια σημαίνει ότι θα το πολλαπλασιάσετε με το 10 για να κάνετε στρέμματα και να πάρετε είδηση τι γίνεται. Επίσης είδα ότι σχεδόν ένας στους 7 ανθρώπους υποσιτίζεται στον κόσμο, τη στιγμή που ταυτόχρονα σχεδόν 2 στους 7 τρώνε τόσο πολύ που έχουν προβλήματα υγείας. Είδα επίσης ότι υπάρχουν σχεδόν 800 εκατομμύρια άνθρωποι που δεν έχουν καθαρό νερό να πιούν και πίνουν λάσπη και βαλτόνερα, ενώ ταυτόχρονα έχουν πεθάνει 134.000 άνθρωποι μέχρι στιγμής σημαίνει 28 Φεβρουαρίου, δηλαδή 2 μήνες. Πολλαπλασιάστε με το 6 και θα βρείτε περίπου και για τους υπόλοιπους. Είδα επίσης ότι 1.218.000 παιδιά έχουν πεθάνει μέχρι στιγμής από πείνα και αρρώστιες. Κοιτάξτε πόσο τακτικά γυρίζει το νούμερο, κάθε μερικά δευτερόλεπτα. Είδα επίσης ότι μέχρι στιγμής έχουμε δώσει 64 δισεκατομμύρια για ναρκωτικά. Ο τόσο τρομερός πολιτισμός μας, που παράγει τόση πολλή ευτυχία, καταναλώνει 64 δισεκατομμύρια δολάρια σε ναρκωτικά κάθε 2 μήνες. 30 δισεκατομμύρια ναρκωτικά το μήνα δηλαδή. Αλλά ξαφνικά βρήκα μια ανάρτηση και αναθάρισα, έγινα πολύ ευτυχισμένος, πάρα πολύ ευτυχισμένος. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο ξεχύλισα από ευτυχία, και σας δείχνω την ανάρτηση για την είδηση, για να ευχαριστηθείτε κι εσείς από όλα αυτά τα καταθλιπτικά. Η Lady Gaga τέλειωσε η αγωνία της. Επιτέλους της επέστρεψαν τα σκυλάκια της. Η καημένη Lady Gaga, η οποία τα αγαπούσε τόσο πολύ αυτά τα σκυλάκια, ώστε μάζεψε από το ειστέρημά της 500.000 δολάρια και τα προσέφερε για να της επιστρέψουν τα 2 σκυλάκια της, τον Κότζι και τον Γκούσταβ, οι οποίοι ήταν πολύ αγαπημένοι της σκύλοι, και η καημένη Lady Gaga προσευχόταν και αυτή και η οικογένειά της και όλοι τις λοιποί να τις επιστρέψουν τα σκυλάκια, ώστε να είναι όλοι πάλι μαζί και ευτυχισμένοι. Δεν μπορείτε να πείτε ότι όπως και να έχει το θέμα, αυτό είναι μία από τις καταπληκτικές στιγμές του πολιτισμού μας σήμερα. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω, είμαι κατασυγκινημένος και σταματάω εδώ, υποθέτοντας ότι έχετε καταλάβει τι εννοώ.